Το στήσιμο των διαφημίσεων ενός σταθμού δεν είναι εύκολη υπόθεση. Θέλει αρκετή σκέψη πριν οριστούν κάποιες ρυθμίσεις κλειδιά στο Jazzer για να πηγαίνει η ροή των διαφημίσεων σας όπως θέλετε. Εννοείται βέβαια ότι ο Jazzer σας δίνει τη δυνατότητα να αλλάζετε τις ρυθμίσεις όσο προχωράτε το στήσιμο, αλλά καλό είναι να προαποφασίσετε για να μην υπάρχουν μπερδέματα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να ορίσετε στο πρόγραμμα πριν αρχίσετε να προγραμματίζετε τις διαφημίσεις είναι ποιες ώρες θα έχετε διαφημιστικά breaks, διαφημιστικά διαλύματα δηλαδή. Μπείτε στην βάση διαφημίσεων και πατήστε στο link επεξεργασίας ιδιωτήτων spots. Η οθόνη αυτή μας έχει όλες τις ρυθμίσεις για το πώς οργανώνεται ο διαφημιστικός τομέας του προγράμματος. Στην μεσαία καρτέλα, πακέτα διαφημίσεων και προτεραιότητα, η αριστερή λίστα ορίζει πότε έχουμε διαφημιστικά breaks. Σε κάθε καταχώρηση υπάρχουν τρεις ιδιότητες. Η ώρα που έχουμε το διαφημιστικό break, σε 24ωρη μορφή, αν θα γίνεται άμεση εκκίνηση του συγκεκριμένου break, δηλαδή αν θα περιμένει το τρέχον τραγούδι να τελειώσει και μετά να αρχίσουν οι διαφημίσεις, ή θα κόψει το τραγούδι για να αρχίσουν οι διαφημίσεις ακριβώς την ώρα τους. Και τέλος, η θέση του πακέτου. Εδώ ορίζουμε στο πρόγραμμα αν οι διαφημίσεις που έχουμε προγραμματίσει για αυτή την ώρα θα ξεκινήσουν αυτή την ώρα ή θα τελειώσουν αυτή την ώρα ή θα ζυγιστούν ώστε η ανακοίνωση ώρας να μεταδοθεί την συγκεκριμένη ώρα που έχουμε προγραμματίσει. Πώς όμως ξέρει το πρόγραμμα η κάθε διαφήμιση που θα τοποθετηθεί μέσα στο διαφημιστικό break? Την ώρα που προγραμματίζουμε μία διαφήμιση, πέρα από την ώρα που θα παίξει, του προγραμματίζουμε και σε ποια προτεραιότητα θα ανήκει. Δηλαδή, σε ποια θέση θα παίξει εν σχέση με τις άλλες διαφημίσεις που έχουν προγραμματιστεί στο ίδιο break. Οπότε, στο παράδειγμα που βλέπουμε, μία διαφήμιση που έχει προγραμματιστεί στην προτεραιότητα 9, πακέτο 2, που μπορούμε να το μετονομάσουμε σε οτιδήποτε μας βολεύει περισσότερο, παραδείγματος χάρη βασικές διαφημίσεις, θα παίξει μετά από μία διαφήμιση που έχει προγραμματιστεί με την προτεραιότητα 8. Αν δύο διαφημίσεις έχουν προγραμματιστεί την ίδια ώρα στην ίδια προτεραιότητα, ο Jazzer θα αλλάζει τυχαία τη σειρά τους μεταξύ τους κάθε φορά που θα έρχεται αυτό το διαφημιστικό break. Με τα κουμπιά πρόσθεση, εισχώρηση και διαγραφή μπορούμε να δημιουργήσουμε ή να αλλάξουμε τις προτεραιότητες διαφημίσεων του Jazzer. Αν θέλουμε να ορίσουμε μια συγκεκριμένη προτεραιότητα ως ανακοίνωση ώρας, ώστε το πρόγραμμα να ζυγίζει το πακέτο διαφημίσεων πριν και μετά την ώρα, τότε απλά επιλέγουμε την προτεραιότητα που θέλουμε και πατάμε το κουμπί ορισμός σαν ανακοίνωση ώρας. Και εφόσον έχουμε κάνει το βασικό στήσιμο, ήρθε η ώρα να προγραμματίσουμε την πρώτη μας διαφήμιση. Στη βάση spots πατάμε προσθήκη. Το πρόγραμμα ως προεπιλογή ορίζει την ημερομηνία έναρξη της διαφήμισης στη σημερινή, αλλά μας ρωτάει πότε θα λήξει η μετάδοσή της. Εμείς επιλέγουμε παραδείγματος χάρη σε ένα μήνα από τώρα και πατάμε OK. Αμέσως ο Jazzer μας εμφανίζει το παράθυρο έβρεσης αρχείου ήχου, όπου και επιλέγουμε την διαφήμιση που θέλουμε να προγραμματίσουμε. Επιλέγοντας τη διαφήμιση και πατώντας OK, ήδη το πρόγραμμα έχει δώσει όνομα στην διαφημιστική καρτέλα, έχει δώσει ημερομηνία έναρξης και λήξης και έχει επίσης αφαιρέσει πιθανά κενά ήχου από την αρχή και το τέλος του διαφημιστικού σποτ. Εδώ πρέπει να αποφασίσουμε πλέον με ποιο τρόπο θα προγραμματίσουμε τη διαφήμισή μας. Εβδομαδιαία ή όλες τις ημέρες. Η επιλογή Playlister σημειωτέων ότι απευθύνεται στην περίπτωση που η διαχείριση των διαφημίσεων σας γίνεται από εξωτερικό πρόγραμμα διαχείρισης διαφημίσεων. Με αυτό θα ασχοληθούμε σε κάποιο άλλο tutorial. Η διαφορά μεταξύ του όλες οι ημέρες και εβδομαδιαία είναι περισσότερο για τη δική σας διευκόλυνση. Από προεπιλογή είναι επιλεγμένο το εβδομαδιαία. Το εβδομαδιαία ουσιαστικά σας δίνει το δικαίωμα να προγραμματίσετε μία διαφήμιση με εβδομαδιαία επανάληψη, ενώ το όλες οι ημέρες να προγραμματίσετε ένα διαφημιστικό αναλυτικά ανά ημέρα από την ημερομηνία έναρξης μέχρι και την ημερομηνία λήξης του. Πατάμε το ημέρες και ώρες μετάδοσης. Θα δείτε ότι το πρόγραμμα σας δίνει το δικαίωμα να προγραμματίσετε το διαφημιστικό σας, παραδείγματος χάρη, κάθε Δευτέρα. Αν όμως θέλετε αυτή τη Δευτέρα να παίξει στις 12 και την άλλη Δευτέρα να παίξει στις 11, τότε αναγκαστικά θα πρέπει να γυρίσετε το προγραμματισμό στο όλες οι ημέρες. Πατώντας το όλες οι ημέρες και επιστρέφοντας στην οθόνη μεταδόσεων, θα δείτε πλέον ότι υπάρχει στήλη για κάθε ημέρα ξεχωριστά.
εμείς θα επιλέξουμε να κάνουμε προγραμματισμό σε εβδομαδιαία βάση. Οι πρώτες δύο επιλογές, σύστημα προγραμματισμού και τίτλος θέματος, δεν χρειάζεται να πειραχτούν προς το παρόν. Γιατί έχουμε μόνο μία διαφήμιση σε αυτή την καρτέλα, αυτά θα τα εξηγήσουμε λίγο αργότερα. Η ρύθμιση που μας ενδιαφέρει πολύ όμως είναι η προτεραιότητα. Για κάθε φορά που θα προγραμματίζουμε μία διαφήμιση, εκτός από την ώρα της, προγραμματίζουμε και την προτεραιότητά της εν σχέση με τα άλλα διαφημιστικά που είναι προγραμματισμένα την ίδια ώρα. Επιλέγουμε την προτεραιότητα 9 που είχαμε μετονομάσει νωρίτερα σε βασικές διαφημίσεις και πλέον ήρθε η ώρα να προγραμματίσουμε τις ώρες μετάδοσης του διαφημιστικού. Ενεργοποιώντας την προεπισκόπηση και πατώντας πάνω στα κουτάκια που αντιπροσωπεύουν τα breaks, μπορούμε να δούμε ποιες διαφημίσεις είναι προγραμματισμένες για αυτή την ώρα. Επειδή δεν υπάρχει κάποια διαφήμιση προγραμματισμένη ακόμα, η λίστα είναι κενή. Πατώντας όμως επάνω στο κουμπί ορισμός και ξαναπατώντας τα κουτάκια, πλέον μπορούμε να ορίσουμε ποιες ημέρες και ώρες θέλουμε το διαφημιστικό να παίξει. Σημειώνουμε 6, 8 και 9:30 για τις Δευτέρες. Κάθε Δευτέρα δηλαδή, αυτές τις ώρες θα παίζει το διαφημιστικό. Την Τρίτη σημειώνουμε 6:30, 7:30 και 9. Από επιλέγοντας το κουμπί ορισμού μπορούμε να κάνουμε και άλλες λειτουργίες, όπως να επιλέξουμε μία μέρα, να κάνουμε δεξί κλικ και αντιγραφή επιλεγμένης ημέρας και επικόλληση σε άλλες μέρες. Το P9 που βλέπετε μέσα στα κόκκινα κουτάκια μας λέει ότι η διαφήμιση αυτή είναι προγραμματισμένη τη συγκεκριμένη μέρα και ώρα στην προτεραιότητα 9. Μπορείτε αν θέλετε σε κάποια breaks να προηγείτε ή να ακολουθεί τις άλλες σας διαφημίσεις αλλάζοντας προτεραιότητα, επιλέγοντας μια άλλη προτεραιότητα, πατώντας ορισμός και να κάνετε τις επιθυμητές αλλαγές. Η διαφήμιση και ο προγραμματισμός της είναι έτοιμη. Φεύγοντας τελικά από την καρτέλα, το πρόγραμμα μας ρωτάει αν θέλουμε να την ενεργοποιήσουμε για να ξεκινήσει να παίζει. Αν πατήσουμε όχι, θα παραμείνει στα πρόχειρα μέχρι να την ενεργοποιήσουμε. Αυτό έχει γίνει σε περίπτωση που χρειάζεται έγκριση από τον πελάτη ή την διαφημιστική για να μπορέσει μετά να παίξει. Αν όντως χρειάζεται πάντως έγκριση από τη διαφημιστική, μπορεί να θέλετε να εκτυπώσετε το συγκεκριμένο πρόγραμμα για να το δει ο πελάτης. Πάτε στην καρτέλα της διαφήμισης, στα πρόχειρα ή τα ενεργά ανάλογα, κάντε δεξί κλικ και εκτύπωση πλήρους καμπάνιας. Θα εμφανιστεί η προεπισκόπηση των ωρών και ημερών μετάδοσης του διαφημιστικού. Το print θα εκτυπώσει τη σελίδα.